Λοιπόν, καλημέρα σας. Βρίσκομαι στο Παίδων Πεντέλη, στην κεντρική είσοδο. 24ωρη απεργία των εργαζόμενων σήμερα. Όσους θα δείτε εδώ δίπλα μου είναι γιατροί, γιατροί όλων των ειδικοτήτων που απεργούν. Είναι από ό,τι μου λένε σχεδόν καθολική η απεργία για το γνωστό πρόβλημα των εφημεριών. Καθώς με απόφαση του Υπουργείου δεν γίνονται τον επόμενο μήνα, δεν θα γίνονται οι εφημερίες κάθε Δευτέρα και Πέμπτη, 24ωρες, και κάθε Δεύτερη Κυριακή, και θα λειτουργεί μόνο μέχρι τις 2.30 το μεσημέρι, διότι μπήκαν τελικά και οι 10 εμβολιαστικές γραμμές παιδιών σε αυτό το νοσοκομείο από 4 που είχε ούτως ή άλλως. Εχθές έγινε συνάντηση του Υπουργού με τα συνδικαλιστικά όργανα των γιατρών. Ο Υπουργός επέμεινε και έτσι οι εργαζόμενοι κάνουν σήμερα 24ωρη απεργία. Δίπλα μου είναι η κυρία Σταυρούλα Κωνσταρίδου, συντονίστρια διευθύντρια της παιδιατρικής κλινικής και υποπαραίτηση διευθύντρια της ιατρικής υπηρεσίας, καθώς την περασμένη Δευτέρα μετά τη σύνδεση που κάναμε, ναι, αμέσως μετά υπέβαλε την παραίτησή της, ναι, ως μορφή διαμαρτυρίας για αυτό που γίνεται. Της δίνω το λόγο, καταλαβαίνω ότι έχει μια λεπτή θέση, προσπαθεί να βρει, όπως και όλοι οι γιατροί εδώ, μια χρυσή τομή και οι εμβολιασμοί να γίνονται και τα άρρωστα παιδιά να εξυπηρετούνται και το νοσοκομείο να έχει τη λειτουργικότητα, κυρία Κωνσταρίδη, που είχε έχει μέχρι τώρα, να είναι πλήρως λειτουργικό. Να την ακούσουμε. Είναι βασικό σε ένα Ναι, είναι βασικό. Καλημέρα σας καταρχάς, κύριε Παυλόπουλε, και στους ακροατές σας. Καλημέρα. Αυτό που θέλω να πω, ότι νοσοκομείο χωρίς 24ωρη εφημερία δεν υφίσταται. Όχι μόνο εδώ για το νοσοκομείο Παιδών, πουθενά και στην Αθήνα και στην περιφέρεια. Όπως ξέρετε, η 24ωρη απεργία είναι αυτή η οποία χαρακτηρίζει ένα παιδιατρικό νοσοκομείο τριτοβάθμιο όπως είναι το δικό μας. Κυρία Κωνσταρίδου, σήμερα έχουν, εφημερία, σήμερα έχουν προγραμματιστεί 350 ραντεβού παιδιών από τους γονείς τους για να εμβολιαστούν. Τι θα γίνει με αυτό και τι θα γίνει με τα άρρωστα παιδιά. Τα εμβόλια, κοιτάξτε, ακούστε να δείτε, υπάρχει κόσμος ο οποίος, υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοι οι οποίοι ίσως δεν απεργήσουν. Εμείς, σκοπός μας δεν είναι να σταματήσουμε, να ταλαιπωρήσουμε τους μικρούς ασθενείς που έχουν κλείσει εδώ να έρθουν ραντεβού στην εφημερία ή στο εμβολιαστικό κέντρο. Ήδη έχουμε ενημερώσει τους γονείς, περάσαμε, είπαμε γιατί απεργούμε και θα λειτουργήσει μόνο ένα από τα 10 εμβολιαστικά κέντρα. Προς στιγμή δηλαδή ένα μόνο. Λειτουργεί. Οι εμβολιασμοί προχωρούν, αλλά προχωρούν όπως καταλαβαίνετε πολύ αργά και δεν ξέρω και πόσο βέβαια αυτό θα δημιουργήσει στη συνέχεια ένα μεγάλο πρόβλημα. Έχουμε 350 εμβολιασμούς σήμερα να κάνουμε. Θα είναι δύσκολα σήμερα, κυρία Κωνσταρίδου. 350 ραντεβού για τον. Γιατί μιλάμε για παιδιά, εσείς με τα παιδιά. Τα παιδιά. Σχετίζεστε. Να έρθουν να εμβολιαστούν με μία γραμμή θα είναι δύσκολο σήμερα. Ναι, είναι δύσκολο. Ζητάμε συγγνώμη στους γονείς. Υπάρχουν γιατροί οι οποίοι ενημερώνουν για την. Ζητάνε συγγνώμη για αυτή την ταλαιπωρία. Δεν είναι δικό μας το θέμα. Ας μας δώσουν αυτό που ζητάμε, την 24ωρη εφημερία του νοσοκομείου. Τόσο δύσκολο. Ζητάμε να δουλέψουμε. Ζητάμε να εφημερεύσουμε. Και δεν μπορεί να λυθεί αυτό το θέμα. Γι' αυτό υποβάλατε την παραίτησή σας, που μας είπε και ο Φάνης Καραμπατάκης. Φυσικά και γι' αυτό υποβάλα την παραίτησή μου. Δεν είχα κανένα άλλο λόγο να παραιτηθώ. Από τη θέση της Διευθύντριας Ιατρικής Υπηρεσίας, εννοείται. Σαν συντονίστρια διευθύντρια της παιδιάτρικης. Άρα λοιπόν. Μα τι λύση θα βρεθεί και αν θα βρεθεί. Μακάρι να βρεθεί μια λύση. Μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο νοσοκομείο. Για ένα αξιόλογο νοσοκομείο. Τι συζητάμε τώρα. Που είναι σημαντικό κακώς, για τόσους γονείς. Κακώς υπάρχει αυτό το μέτωπο. Κακώς άνοιξε αυτό το μέτωπο. Δεν έπρεπε να ανοίξει. Κακώς κύριε Παύλο. Δεν έπρεπε καν να ξεκινήσει τέτοια συζήτηση. Ειδικά αυτή την πολύ δύσκολη εποχή. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, Φανή. Να σας πω και εγώ κλείνοντας ότι έρχονται.